Είμαι ο Γιώργος Νικολάου, πρόεδρος της Εθνικής Δράσης. Στις προσεχείς ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου, ο λαός της Κύπρου έχει να επιλέξει το τι θέλει ανάμεσα σε δύο επιλογές. Την Ευρώπη των εθνών και των λαών ή τη σημερινή Ευρώπη της παγκοσμιοποίησης και της νέας τάξης πραγμάτων. Το δίλημμα αυτό είναι η ορατή εικόνα της πραγματικής κρίσης, αυτή που μας οδήγησε στην εξαθλίωση και στην καταστροφή. Την ίδια στιγμή που κάποιοι ισχυρίζονται ότι μας πηγαίνουν μπροστά με τη σημερινή Ευρώπη των τοκογλύφων και της παγκοσμιοποίησης. Μάλιστα, επαγγέλλονται και σωτήριες λύσεις με κούφιες υποσχέσεις, λες και απευθύνονται σε πρόβατα. Εμείς όμως, ο λαός, υποφέρουμε από τις πολιτικές και τις πρακτικές τους. Οι εικόνες που βλέπουμε μας πονούν. Αυτά που φανταζόμαστε για το μέλλον μας τρομάζουν. Στη σημερινή Ευρώπη, που η Ορθοδοξία ξανασταυρώνεται, η πατρίδα μας αδικείται και ο θεοσμός της οικογένειας εξοντώνεται, η Κύπρος πρέπει να δώσει απαντήσεις. Απευθυνόμαστε σε όλους εσάς, τους αγνούς πολίτες, και σας καλούμε, αν συμμερίζεστε τις διαπιστώσεις μας, να δώσουμε όλοι μαζί ένα ηχηρό μήνυμα στο σάπιο κατεστημένο και στον παλαιοκομματισμό. Πρέπει να υψώσουμε όλοι μαζί τις φωνές μας και να ψηφίσουμε το κίνημα Εθνική Δράσης για να διατηρήσουμε την ταυτότητα μας σε ό,τι αφορά την πατρίδα, τη θρησκεία και την οικογένεια.